Τέλος ανθεκτικότητας και τέλος παρεπιδημούντων. Ξεκίνησε από 1η του 2024 η υποχρέωση για όλους τους ιδιοκτήτες που μισθώνουν τα ακίνητα τους βραχυπρόθεσμα να καταβάλουν τέλος ανθεκτικότητας και τέλος παρεπιδημούντων. Ναι, για όλους τους ιδιοκτήτες. Είτε είναι εταιρείες είτε ιδιώτες που μισθώνουν 1, 2 ή 5 ακίνητα. Για τους μήνες Μάρτιο έως και Οκτώβριο, το τέλος ορίζεται σε 1,5 ευρώ ανά ημέρα ή 10 αν πρόκειται για μονοκατοικία άνω των 80 τετραγωνικών. Για τους μήνες Νοέμβριο έως και Φεβρουάριο, το τέλος μειώνεται σε μισό ευρώ ανά ημέρα ή 4 ευρώ για τις μονοκατοικίες πάνω από 80 τετραγωνικά. Για την ίσπραξή του, πρέπει να εκδίδουμε ένα ειδικό παραστατικό σε κάθε πελάτη, το ειδικό στοιχείο απόδειξη ίσπραξης τέλους ανθεκτικότητας στην κλιματική κρίση. Οι ιδιώτες και επαγγελματίες πρέπει να αποδίδουν το τέλος που εισπράττουν μέχρι την τελευταία μέρα του επόμενου μήνα από αυτόν που εκδόθηκε το ειδικό στοιχείο. Επίσης, όλα μας τα έσοδα από βραχιόνιες μισθώσεις επιβαρύνονται και με τέλος παρεπιδημούντων μισό της εκατό. Ανά τρίμηνο, υπολογίζουμε πόσα έχουμε εισπράξει από βραχιόνιες μισθώσεις και καταβάλουμε το μισό της εκατό του τζίρου μας στο Δήμο μέχρι το τέλος του επόμενου μήνα, δηλαδή τον Απρίλιο, Ιούλιο, Οκτώβριο και τον Ιανουάριο του επόμενου έτους. Άρα, για κάθε κράτηση πρέπει να επικοινωνήσουμε με τον πελάτη, να του εκδώσουμε απόδειξη για την παροχή της υπηρεσίας μας και ξεχωριστά το ειδικό τέλος ανθεκτικότητας, να ανεβάσουμε όλα τα παραστατικά στα My Data αν δεν τα κόβουμε ηλεκτρονικά, να ανεβάσουμε τις βραχιόνιες μισθώσεις μέχρι την 20η του επόμενου μήνα, το τέλος ανθεκτικότητας μέχρι το τέλος του επόμενου μήνα, το τέλος παρεπιδημούντων μέχρι το τέλος του επόμενου μήνα από το τρίμηνο, συν να ελέγξουμε εισπράξεις, πληρωμές, κριτικές, να συνοηθούμε με συνεργεία καθαρισμού, καθαριστήρια για τα σεντόνια. Μάλλον δεν μας τα λένε και πολύ καλά.